Τις ημέρες ο αριθμός των κατηλημμένων σχολείων. Οι μαθητές διαμαρτύρονται για τις ελλείψεις βιβλίων και εκπαιδευτικών. Προφανώς δεν έχουμε βιβλία, καταρχάς, κενά σε καθηγητές, μάθημα δεν γίνεται. Εγώ είμαι τρίτη λυκείου, έχω μόνο ιστορία κατεύθυνσης, όλα τα άλλα λείπουν. Και αυτό είναι το πρόβλημα, ότι λείπουν τα βασικά και δεν μπορεί να δώσει πανελλήνες. Δηλαδή, όποιος δεν πάει φροντιστήριο, κατακόφει. Η Υφυπουργός Παιδείας Εύη Χριστοφιλοπούλου απέστειλε στις Περιφερειακές Διευθύνσεις Εκπαίδευσης εγκύκλιο για την αναπλήρωση Σάββατα και Αργίες των διδακτικών ωρών που χάνονται σε όσα σχολεία κάνουν κατάληψη. Θα το κάνουμε μέσα από εκδρομές, στις γιορτές μπορούμε να κάνουμε κάποια πρωινά μάθημα και την υπόλοιπη μέρα. Υπάρχουν τρόποι. Άμα υπάρχει θέληση, υπάρχουν και τρόποι. Κάποια σχολεία έχουν υποστεί καταστροφές, με πιο ακραία περίπτωση το καινούριο πρότυπο λύκειο στην Κομοτηνή, όπου το κόστος των ζημιών υπολογίζεται ότι θα ξεπεράσει τις 100.000 ευρώ. Δεν κάνουμε κατάληψη για να είμαστε για καφέ ή στις πλατείες. Κάνουμε κατάληψη για να είμαστε στο σχολείο, να προσπαθήσουμε να το κρατήσουμε ακέραιο έτσι όπως το παραλάβαμε πριν την κατάληψη. Την παραίτηση της Υπουργού Παιδείας ζήτησε για άλλη μια φορά.